αντιμετωπίσουμε ένα δύσκολο αντίπαλο, όπως είναι η Νέα Σαλαμίνα, που έχει αποδείξει μέχρι τώρα ότι είναι μια πολύ καλή ομάδα. Εμείς ευελπιστούμε να περάσουμε νικηφόρα από αυτό το παιχνίδι. Είναι σημαντικοί 3 βαθμοί για μας, για να παραμείνουμε κοντά στους στόχους μας, όπου δεν είναι άλλοι από την παραμονή της κατηγορίας, γιατί όχι και σε μια καλύτερη πορεία στο τέλος της χρονιάς. Πιστεύουμε στις δυνατότητες μας. Θα εφαρμόσουμε την τακτική του προπονητή μας, στην οποία θα προσπαθήσουμε να πάρουμε τους 3 βαθμούς και είμαστε σίγουροι ότι θα κάνουμε ένα πολύ καλό παιχνίδι για να κερδίσουμε τον Απριακό αγώνα.